Πριν αρχίσετε εγώ είμαι στην Αλφαθήνας. Μιλάτε για Εξάρχεια. Ψηφίζω δύο βήματα από εκεί και με βγάζετε στον αέρα μετά την κλοπή της κάλπης. Απομένως, εκ των πραγμάτων, με μια δημοσιογραφική ιδιότητα που δεν μπορώ να την απεμπολίσω επειδή είμαι 20 χρόνια βουλευτήνα. Σας κυνηγάει η είδηση, πραγμάτων, πρέπει να ξεκινήσω από την είδηση, με συγχωρείτε. Το ότι εκλάπη η κάλπη, νομίζω ότι είναι... Δύο κάλπες. Δύο κάλπες τώρα. Εντάξει, ελπίζω να μην τριτώσει το στην κακό. Στην Κολέτη και στην Αραχώβης μέχρι στιγμή. Πρέπει να δούμε αν είμαστε προετοιμασμένοι να το αντιμετωπίσουμε αυτό. Εγώ ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας ότι σήμερα, βλέποντας την προσέλευση, και νομίζω ότι δεν είναι μικρότερη από ό,τι είναι σε ευρωεκλογές. Αυτό ήθελα να πω. Επιτρέψτε μου. Όχι, ένα λεπτό. Το δικό μου σχόλιο είναι ότι θέλω να ευχαριστήσω και νομίζω να συγχαρούμε όλοι μας τον ελληνικό λαό που με συνθήκες 41 και 42 βαθμών πήγε στις κάλπες και ψήφισε. Μη βιαζόμαστε. Είδα πάρα πολλά τμήματα όσο κουβεντιάζεται σε σχέση με τον Σεπτέμβριο του 2015. Είναι ούτε η μισή δεν ψηφίσαν. Δεν μιλάω γι' αυτό, κύριε Δερμιώτη. Ούτε η μισή δεν ψηφίσαν. Μιλάω σε σχέση με τις ευρωεκλογές. Από το Σεπτέμβριο του 2015, ούτε η μισή δεν ψηφίσαν. Από πλευρά ποσοστών κομμάτων. Όπως φαίνεται. Από πλευρά είναι τμήματα. Δεν μπορώ να βγάλω. Λοιπόν, θα το δούμε, το παρακολουθούμε. Ναι, κύριε Δερμιώτη. Αλλά δεν είναι έτσι. Θέλω μία πρώτη. Λέω ότι σε σχέση με τις ευρωεκλογές. Συζητάγαμε ότι θα είναι μεγαλύτερο από τις ευρωεκλογές. Δεν κάναμε ποτέ σύγκριση ούτω ή άλλω. Ότι ένα και κάτι εκατομμύριο ψήφοι που χάθηκαν από το Σεπτέμβριο του 2015 εμφανίστηκε και στις ευρωεκλογές αυτό. Λέω δεν έγινε χειρότερο από τις ευρωεκλογές. Διότι δεν μπορεί κάποιος να παραγνωρίζει ότι είναι η πρώτη φορά που κάνουμε Ιούλιο μήνα με 48 βαθμούς. Εγώ είδα ανθρώπους σήμερα να πηγαίνουν σε εκλογικό τμήμα, στον τέταρτον όροφο, με 48 σκαλιά, να πρέπει να ανέβουν, να είναι 90 χρονών. Και σε πολλές περιπτώσεις χωρίς ασανσέρ. Χωρίς φως στο διάδρομο, χωρίς φως στο διάδρομο και να είναι πεπισμένοι με τον μπαστούνι να ανεβούν στα 80 και στα 90. Πράγμα για το οποίο, με συγχωρείτε, εγώ θέλω να πω. Ένα μπράβο σε αυτόν τον κόσμο που είχε το κουράγιο να πάει να εκφραστεί στην κάλπη. Το αποτέλεσμα. Και δεν κάποιο να διαφωνεί γι' αυτό. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, δεν μπορώ να σχολιάσω. Ξέρω ότι έχουμε πάει καλύτερα. Και έχουμε πάει θεαματικά καλύτερα εάν κρίνει κάποιο από τις ευρωεκλογές και από το 2012, δείχνοντας πρώτα απ' όλα ότι είμαστε ένα κόμμα που είναι σταθερά εμπεδωμένο στη συνείδηση του ελληνικού λαού. Και δεύτερον, όσοι επένδυσαν. Με ψέματα και με συκοφαντίες. Ότι σκοτώνουν το άλογο όταν γεράσουν. Και μετά από 100 χρόνια. Το κουκουέ είναι άλογο που έχει γεράσει, είναι άλογο που υδρώνει, λάμπει, τερματίζει, είναι εδώ και έχει το ρόλο του να παίξει ενισχυμένο στο ελληνικό κοινοβούλιο. Έχετε αγωνία για το αν είναι στην τρίτη ή στην τέταρτη θέση, κυρία Κανέλη. Γιατί δεν είναι ξεκάθαρο. Αν αυτό σημαίνει αυτό που υποψιάζουμε ότι έπεται ως ερώτηση, έχει ξεκαθαρίσει το τοπίο. Και έτσι δεν θα χρειαστεί να μπούμε σε ένα δίλημα στο οποίο εύκολα θα πιάνε κάποιος αντιπολίτευση του τύπου. Έτσι, δεύτερον, και καταλαβαίνετε πολύ καλά τι εννοώ, αν θα πάρουμε εντολή, δεν θα πάρουμε εντολή. Δεύτερον, υπάρχει μία αλήθεια. Το κουκουέ, ξέρετε πολύ καλά και αν έπαιρνε την εντολή τι θα έκανε, γιατί δεν παίζει σε αυτό το παιχνίδι. Τώρα έχεις εισπράξει. Πολλά πράγματα από τη συγκοφάντηση θα διαφωνήσω με τον συνάδελφο από το ΣΥΡΙΖΑ. Τις λαϊκές κατακτήσεις της τετραετίας. Για ποιες κατακτήσεις μιλάμε? Δηλαδή, για ποιες λαϊκές κατακτήσεις μιλάμε, για να μην τρελαθούμε κιόλας δηλαδή. Εδώ κόντεψε να χάσει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα από την αντίληψη ότι το ΕΑΜ μπορεί να είναι μια σημαία κρεμασμένη δίπλα στη σημαία του ΝΑΤΟ. Μιλάμε για λαϊκές κατακτήσεις. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε για λαϊκές κατακτήσεις. Δεν περισσώθηκε καν ότι μπορούσε να περισσωθεί. Αντιθέτως, φαντήθηκε το κόμμα, αντιμετωπίστηκε και εισέπραξε ένα μέρος. Από την έκπτωση ιδεών της αριστεράς, ένα κόμμα το οποίο στέκεται από το 92 το Μάστρι και τις αλλαγές, για να μην συγκρίνεται με ευρωπαϊκές σοσιαλδημοκρατίες σε άνοδο ή σε πτώση, υπάρχει ένα κομμάτι που μοιάζει να είναι ενθαρρυντικό ότι μπορεί η Χρυσή Αυγή να μείνει έξω, πράγμα που ούτως ή άλλως δείχνει φθήνουσες στις δυνάμεις της, ακόμα και αν μπει το επόμενο βήμα πρέπει να μπει στη φυλακή, όχι στη Βουλή. Ακόμα και αν μπει σήμερα μέσα. Για να είμαστε τι σοβαροί. Ώρα θα έχουμε με μια δίκη που δεν έχει τελειώσει.